Ναι, ναι, έχεις δίκιο, βέβαια. Το παρατηρώ και εγώ, βέβαια, βέβαια. Έχεις δίκιο. Βλέπουμε τον Παπαγεωργίου και έχει κερδίσει πολλούς πόντους με τα χαμηλά λακτίσματα, με τα λεγόμενα low kicks. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα direct, το οποίο έπιασε το στόχο του. Πρέπει να τον ζάλισε λίγο, να δείχνει. Ναι, ναι, ναι. Όχι απλά μια επαφή, είναι χτύπημα, full χτύπημα στο πρόσωπο. Είναι ένας πόντος, χτύπημα του το ίδιο στο στομάχι, πάλι είναι άλλος ένας πόντος. Κλωτσιά στο στομάχι είναι ένας πόντος, κλωτσιά, όπως είδαμε τώρα, στο τετρακέφαλο είναι άλλος ένας πόντος. Και χτύπημα στο κεφάλι, λάκτισμα στο κεφάλι, είναι δύο πόντους. Από τη στιγμή που θα περάσει το χτύπημα, βέβαια, όχι να χτυπήσει, μπράβο, ναι, πάνω στην άμυνα του αντιπάλου. Είδαμε μια ωραία αποφυγή εδώ. Και... το kickboxing, έχω να πούμε ότι στη φιλοσοφία του είναι αυτός ο συνδυασμός της πυγμαχίας. Έχει δηλαδή το δυναμικό αυτής της επαφής και του αγώνα πάνω στο ring και συνδυάζει και όλα τα καλά στη φιλοσοφία των πολεμικών τεχνών, έτσι. Το σεβασμό στον αντίπαλο και βεβαίως όλα τα υπόλοιπα. Βλέπουμε ένα πολύ δυνατό αγώνα εδώ, όπως βλέπεις. Με δυνατά χτυπήματα, τέλος του αγώνα. Μέχρι εδώ ήταν η μάχη, οι αθλητές αγκαλιάστηκαν στο τέλος. Νικητής, με ομόφωνη απόφαση των κριτών, φωνία κόκκινη, Παγιωργίου Βασίλη. Βέβαια, είχε περισσότερα χτυπήματα, έτσι. Σαφές, ναι. Έπαιξε πολύ καλύτερα και με τα πόδια του, πολύ περισσότερο. Ναι,